Μετά από σχεδόν ένα μήνα χωρίς ψάρεμα, λόγω σχολείων ελεύθερης κατάδυσης και διάφορων άλλων υποχρεώσεων, βρισκόμαστε οικογενειακώς στο καράβι προς την Κρήτη. Εκεί έχω 3 ακόμα σχολεία ελεύθερης σε Ηράκλειο και Ρέθυμνο. Και φυσικά, ανάμεσά τους, ελπίζω να καταφέρω να κάνω επιτέλους και 1-2 ψαρέματα. Φεύγουμε, πάμε στην Κρήτη. Φεύγουμε. Άναψε. Το πρωί θα φτάσουμε Ηράκλειο, όπου θα μείνουμε για 3 μέρες μέχρι να ολοκληρωθούν τα 2 πρώτα σχολεία και μετά θα κατευθυνθούμε στο αγαπημένο Ρέθυμνο. Γεμάτος προσμονή να βρω τις συναγρίδες του νησιού και πάλι, έχω ήδη κανονίσει ψάρεμα με τον Κυριάκο αύριο το πρωί. Καλό μήνα, παλικάρια. Μετά από 1 μήνα νομίζω, επιτέλους θα πάω και πάλι για ψάρεμα. Όπως είδατε, είμαστε Κρήτη και πάω να πάρω τον Κυριάκο και να φύγουμε για ένα ταξίδι στα νότια, όπου ελπίζουμε να βρούμε τι άλλο παρά καμιά συναγρίδα. Ο καιρός έχει δώσει πρόβλεψη για βροχές. Να δούμε τι θα συναντήσουμε. Ετοιμαζόμαστε να πάμε στα νότια, αλλά ρίχνοντας μια τελευταία ματιά στον καιρό, παιδιά, έχει αλλάξει η πρόγνωση και δείχνει συνέχεια καταιγίδες. Και ήδη άμα δούμε το ραντάρ, έχει πέφτουν πάρα πολλοί κεραυνοί. Πάρα πολλοί κεραυνοί. Έτσι, με αυτά τα δεδομένα, το ψάρεμα είναι επικίνδυνο, οπότε θέλοντας και μη αναβάλλεται. Ίσως αύριο μεθαύριο να είμαστε πιο τυχεροί. Προέχει η ασφάλειά μας. Τα λέμε την επόμενη.
Καλημέρα και πάλι. Είναι η επόμενη μέρα, 2 του μήνα, και πάω να επιχειρήσω, αυτή τη φορά μόνος μου. Αύριο θα πάμε με τον Κυριάκο μάλλον. Λέω να πάω μία μόνος μου εδώ κοντά, έτσι να δω μήπως καταφέρω να πιάσω μία συναγρίδα. Εχθές μας τα χάλασε ο καιρός, αλλά όπως είπαμε πρωί είχε ασφάλεια, οπότε το ακυρώσαμε και επιστρέψαμε σπίτια μας. Για να δούμε τώρα. Σήμερα θα έχει κανένα ψάρι στα ριχά? Πάμε μαζί. Ελάτε μαζί. Πάμε θάλασσα. Μπαίνοντας στο νερό θα διαπιστώσω πως είναι πεντακάθαρα, μια ιδανική συνθήκη για βιντεοσκόπηση, όχι όμως και για το ψάρεμα της συναγρίδας, αφού τα ψάρια σε βλέπουν πολύ καλά. Γρήγορα θα ξεκινήσω τα καρτέρια, η ιδανική τεχνική για να δοκιμάσω και τη νέα μου Insta360 X4. Την κάμερα αυτή μπορείτε πλέον να τη βρείτε και στο site της Spearfishing Life. Ο ισοβαθής βυθός, χωρίς μεγάλους βράχους, έχει ελάχιστα πόστα που προσφέρουν κάλυψη και τα έχω εντοπίσει στο παρελθόν. Κρυμμένο σε ένα από αυτά θα δω το ψηλό να σπάει έντονα, δίνοντάς μου αρχικά την εντύπωση ότι το κοπάδι με τις συναγρίδες έρχεται. Τελικά όμως θα περάσει ένα κοπάδι παλαμίδες και μη θέλοντας να αγριέψω το μέρος δεν θα κάνω βολή, αφού οι συναγρίδες ίσως είναι τριγύρω. Έτσι θα αναδυθώ και πράγματι στην επόμενη βουτιά το κοπάδι θα εμφανιστεί.
Καθώς τα ψάρια δεν θέλουν να πλησιάσουν βλέποντας τη μεγάλη κάμερα στο κεφάλι μου, θα αλλάξω πόστο για να κρυφτώ καλύτερα. Οι συναγρίδες με πολύ δύσκολη συμπεριφορά και χωρίς πρόθεση να πλησιάσουν παραπάνω θα με κάνουν να αναδυθώ για να επιχειρήσω και πάλι. Σκυμμένος καλά στη βάση των βράχων, δεν έχω οπτική από επάνω τους αριστερά μου και δύο μεγάλα ψάρια θα πλησιάσουν χωρίς να τα βλέπω. Βλέποντας όμως την κάμερα στο κεφάλι και πριν καν δουν εμένα, θα στρίψουν και θα φύγουν. Το ίδιο θα γίνει και με ένα τρίτο ψάρι και τότε είναι που αποφασίζω να σηκωθώ λίγο για να ρίξω μια ματιά πάνω από τα βράχια. Πλέον όμως είναι αργά. Έχοντας δει ψάρια άνω των 5-6 κιλών, δεν θα κάνω τη βολή σε αυτό το 2,5 κιλό ψάρι, παρόλο που μπήκε στο βεληνικές του όπλο.
Σε πιο καλό πόστο τώρα θα εντοπίσω και πάλι το κοπάδι και θα κρυφτώ καλύτερα. Έχω χαμηλώσει τέρμα κάτω και δεν βλέπω τα ψάρια, ώστε να κρύψω την κάμερα και τα ψάρια να πλησιάσουν. Καθώς όμως οι συναγρίδες με έχουν ήδη δει σε 4 βουτιές, σκέφτομαι ότι δύσκολα πλέον θα πλησιάσουν και αποφασίζω να πάρω ένα σίγουρο ψάρι, έστω κι αν είναι ένα από τα μικρότερα του κοπαδιού. Ο τόπος εδώ είναι δύσκολος, χωρίς κάλυψη και τα ψάρια μαθημένα στη φιγούρα του ψαροντουφεκά. Έτσι, με επιπρόσθετο βαθμό δυσκολίας στην τεράστια κάμερα στο κεφάλι, νιώθω ικανός και συνάμα τυχερός που κατάφερα να πάρω έστω ένα ψάρι από το κοπάδι. Μάλλον επειδή έχω μεγάλη κάμερα στο κεφάλι, οι μεγάλες συναγρίδες δεν θέλουν να με πλησιάσουν. Ευτυχώς πήρα αυτή τη μικρούλα που αρκεί για μας και το μικρό. Οπότε πάμε έξω. Έλα να ρωτήσουμε τον μπαμπά. Να μας πει τον μπαμπά. Λοιπόν. Άτε το μπορμπονάκι. Έλα να δεις τα ψάρια.
Θέλει να Αυτά δει τι τα ψάρια είναι. πετάλια. Τι ψάρι είναι. Τι ψάρι είναι αυτό, πες μου. Εντάξει. Θα πάμε να το δούμε. Τι είναι αυτό το δαργό. Τον έφτιαξε τον μπουμπάλι το έκανε. Έλα εδώ, κοίτα εδώ και θα σου βάλω εγώ. Μια μάσκα. Wow, και του πάει, πάδρα μου. Κοίτα να Μια δεις. μάσκα. Κοίτα να δεις που πάμε στον καθρέφτη τώρα να τη δεις περίμενε. Δεν θέλω. Α, δεν θέλεις να το βάλεις. Βάλω της μαμάς. Κοίτα της μαμάς θα το βγάλω εδώ. Κοίτα εδώ. Μια μάσκα ωραία. Πού είναι η μαμά σου, τη βρήκες? Τόγκα. Τη βρήκες η μαμά σου? Λιόν. Παιδί μου εσύ. Η μανούλα Να σου. το βάλουμε και σένα. Να το βάλουμε και σε σένα. Διαλύεται τελείως αυτό έλεγες. Τέλειο. Να φάω. Και το μπαρμπούνι αυτά είναι ο Μάριος. Και συνάδελφοι. Τέλειο. Τη συναγρία τη φάμε όλοι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Βεβαίως, βεβαίως. Έλα εδώ. Κυρία Ιωάννα. Ποια είναι η κυρία Ιωάννα? Η θεία Ιωάννη. Η Ιωάννα με την Ιωάννα που θα πάνε, που το πίνανε καφέ. Άκου εδώ όλα. Πώς σου λέει το παιδί. Η Ιουλία με την Ιωάννα πίνανε καφέ το πρωί. Μαρία, τι θα φας? Σκέτο. Σκέτο ψαράκι. Τι ψάρι είναι αυτό? Συναγρίδα. Αγάπη μου εσύ, αυτή τη μουλά του είναι μαργαρίδα. Ποιος θα πάει το μπαρμπούνι? Ποιος θα φάει? Φάει και ο Μάριος λίγο μπαρμπούνι. Ποιος θα πάει τον μπαρμπούνι? Ορίστε, η Σοφία. Εγώ πήρα τον μπαρμπούνι, παιδιά. Εκεί μου στο κορμί σου. Αντράκι μου.